Έχουμε τώρα την εκτέλεση, μια δευτέρας εκτέλεση και σκοράρει! Θεαματικό γκολ! Θεαματικό γκολ από τον Κοτρόφο Δημήτρη με το αριθμό 10, απευθείας εκτέλεση και η μπάλα πηγαίνει στα δίχτυα. 1-0. Ένα δυνατό σουτ. Είναι η εκτέλεση τώρα, μια βαθιά σέντρα στο πρώτο δοκάρι. Απέβαση του τερματοφύλακα. Τώρα η εκτέλεση. Έξω η μπάλα. Ψάχνει κάποιο συμπαίχτη εδώ ο Αγγελής να δώσει, δίνει μια βαθιά σέντρα στον Κοτρόφο. Κεφαλιά. Απόκρουση από τον τερματοφύλακα. Και έχουμε το κόρνερ. Μια σέντρα στο πρώτο δοκάρι, διώξιμο του αμυντικού. Ένα σουτ ξιστό από τον Ιωάννου και βάλα καταλήγει έξω. Προσπαθούν να βρουν καινούς χώρους εδώ οι παίχτες των εργατών. Ένα σουτ, δοκάρι και έξω. Και τώρα βγαίνουν οι εργάτες σε μια αντεπίθεση 2-2. Μια σέντρα. Δεν βρήκε κάποιο συμπαίχτη του εκεί. Ψάχνει να βρει κάποιο συμπαίχτη του, τον βρήκε. Δίνει στον αρχηγό. Μια σουτ σέντρα, δεν βρήκε τον Ιωάννου. Φωνές για διαμαρτυρίες για φάουλ. Ωραία τρίπλα από τον Κουλουπά. Έχει σουτάρει. Γεννητέρα εδώ η ελπίδα δεν τα κατάφερε ο Μολέσκης να κερδίσει τον τερματοφύλακα. Έχουμε τώρα επιθετικό φάουλ, τραυματισμό τερματοφύλακα. Μια σέντρα, βγαίνει η τέτα-τέτ, προσπαθεί να γυρίσει, γυρνάει, δεν μπορεί, τον κλείνουν εκεί, σουτάρει. Τόση εδώ, έχει δώσει το φάουλ, γρήγορα παίζει το φάουλ. Ένα μακρινό σουτ, πάνω στον τερματοφύλακα. Πρώτη ευκαιρία του δεύτερου ημιχρόνου, καταγράφεται τον Κότροφο. Κάνει την γρήγορη επέμβαση τώρα, παίρνει ξανά την μπάλα, κερδίζει, προσπαθεί να βγει από τα πλάγια. Μαρκαρίσματα στην περιοχή. Δώσιμο της μπάλας. Πήγε ένα τριπλάρι εδώ. Ένα σουτ, ο τερματοφύλακας του ξεφεύγει, δεύτερη ευκαιρία, την αποκρούει. Και έχουμε τώρα την εκτέλεση του φάουλ. Πάει απευθείας, βρίσκει μπάλα στο τείχος. Μπάλα καταλήγει έξω, κόρνερ. Και βγαίνει τέτα-τέτ. Πήγε να φύγει ξανά τον τερματοφύλακα. Η μπάλα έχει παίξει γρήγορα. Μια απευθείας εκτέλεση, απόκριση και στο δοκάρι. Πολύ δυνατή εκτέλεση του φάουλ. Ξανά ο ανεμός. Γίνει τώρα η εκτέλεση του φάουλ απευθείας. Απόκριση του τερματοφύλακα. Δεύτερη προσπάθεια την παίρνει. Να πίσω στον Κυριάκου. Έχει γίνει τώρα το λάθος με ένα σουτ μακρινό. Απόκρουση, δεύτερη προσπάθεια την παίρνει ο τερματοφύλακας. Μια σέντρα στο πρώτο δοκάρι. Δεν βρίσκεται κανείς εκεί. Σπουδαία ευκαιρία για την ομάδα της Ελπίδας να ισοφαρίσει. Τελεί τώρα το φάουλο του Κυριάκου. Είναι στον Παπαμιχαήλ, μια βαθιά σέντρα. Πέφασε από τον τερματοφύλακα, η μπάλα καταλήγει κόρνερ. Τέλεση τώρα, μια βαθιά παλιά σουτ. Πήγε να κινδυνεύσει η αιστεία του τερματοφύλακα. Ευχαριστούμε όσους βρισκόσασταν στη μετάδοση. Κάντε ένα like, ένα subscribe.
και θα τα πούμε στους επόμενους αγώνες της ΣΤΟΚ. Ευχαριστούμε όσους παρακολούθησαν τον αγώνα μας από την αρχή μέχρι το τέλος. Να έχετε μια καλή εβδομάδα, καλή συνέχεια σε όλους.